Ο αείμνηστος πατήρ Φιλόθεος Ζερβάκος, ηγούμενος τότε για 50 περίπου χρόνια στο ιστορικό μοναστήρι Λογοβάρδα στην Πάρο, στο βιβλίο του «Πόλεμος κατά της βλασφημίας», σημειώνει κάποια συνταρακτικά περιστατικά, τα οποία νομίζουμε ότι αξίζουν για μια ευρύτερη δημοσιότητα. Η περίπτωση του Γιώργου. Γράφει σχετικά ο γέροντας. Κατά το έτος 1924, στην αρχή της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, καθόμουν στο κελί μου και μελετούσα, μέχρι που άκουσα γοερές κραυγές. Σκύβοντας από το παράθυρό μου, είδα στο προάβλιο της μονής ένα νέο φορτωμένο πάνω σε ένα γαϊδουράκι. Το βαστούσαν δύο άνθρωποι, οι οποίοι, αφού το κατέβασαν από το υποζύγιο, κρατώντας τον από τα χέρια, τον οδήγησαν προς τον ιερό ναό της μονής. Κατέβηκα κι εγώ στην εκκλησία για να πληροφορηθώ τι συμβαίνει. Είδα το παιδί αυτό πεσμένο στην πόρτα του ναού, εντελώς παραμορφωμένο στο πρόσωπο. Όλο το σώμα, τα χέρια, τα πόδια, το στόμα και η μύτη είχαν στρεβλωθεί σε μία αλόκοτη, τερατώδη και δαιμονική έκφραση. Είδα ότι ήταν και τυφλός. Αυτοί που τον συνόδευαν ήταν ο πατέρας του και ένας ξάδελφός του. Εκείνοι μπήκαν μέσα και προσκύνησαν τις εικόνες. Ξαφνικά βλέπω τον νεαρό να στέρνεται σαν φίδι μέσα στην εκκλησία. Και αφού έφτασε στη μέση γονατιστός, στάθηκε μπροστά στις άγιες εικόνες και άρχισε να βλαστημάει τον Χριστό. Τον πλησίασα αγανακτισμένος για την ασέβειά του και χαστουκίζοντάς τον δυνατά του είπα: «Ασεβέστατε, και μέσα στην εκκλησία τολμάς να βλαστημάς το Θεό?» Μαζεύτηκε και είπε: «Κύριε ελέησον». Ρώτησα τον πατέρα του πώς το έπαθε και μου είπε ότι ο Γιώργος από μικρό παιδί βλαστημούσε. Χτες το πρωί μου είπε, του φύγανε τα πρόβατα και μπήκανε σε ένα χωράφι σπαρμένο. Πήγε να τα μαζέψει, βλαστημώντας τουλάχιστον 10-15 φορές την Παναγία. Ενώ πλησίαζε στο χωράφι βλαστημώντας συνέχεια, έπεσε κάτω, τυφλώθηκε και μεταμορφώθηκε η όψη του σε αυτή την τερατώδη κατάσταση. Τον φέραμε στη μονή να του κάνετε αγιασμό, παρακλήσεις και ό,τι άλλο χρειάζεται. Του τα κάναμε πράγματι όλα αυτά. Του διαβάσαμε και εξορκισμούς. Αλλά αυτός ο βέβυλος δεν σταμάτησε να βλαστημάει. Μετά από λίγες μέρες φώναξε ο υπηρέτης της μονής που βοηθούσε τον νεαρό και τον τάιζε και μου είπε: «Έλα να δεις τον πάσχοντα». Του κόπηκε η γλώσσα και δεν μπορεί το νερό να πιει. Πήγα και έφρυξα μου ό,τι είδα. Η γλώσσα του, αυτή που συνεχώς βλαστημούσε, ήταν κομμένη και ξεριζωμένη, σφινωμένη εντελώς στο λάριγκα. Την άλλη μέρα, διηγεί το πατήρ Φιλόθεος Ζερβάκος, έφυγα για να πάω στην Άξο. Όταν γύρισα, ρώτησα σχετικά τους πατέρες και μου είπαν: «Πέθανε εδώ και 2 μέρες». Ο πατέρας του είχε πάει στο χωριό για να φέρει καθαρά ρούχα για την ταφή και ο υπηρέτης είχε πάει στο σπίτι του. Τη νύχτα του θανάτου του, ακούγαμε στο μοναστήρι χορούς, φασαρίες και τραγούδια. «Είσαι δικός μας τώρα», φωνάζανε. Ξυπνήσαμε όλοι, νομίζοντας ότι τραγουδούσαν και χορεύαν οι υπηρέτες της μονής. Ο πατήρ Σάββας μάλιστα πήρε το ραβδί του για να πάει να τους διώξει. Ανοίγοντας το παράθυρο 3 η ώρα τη νύχτα, άκουσε φωνές στο σκοτάδι που έλεγαν δυνατά: «Γιώργο, έλα εδώ, πού πας να φύγεις, είσαι δικός μας τώρα». Ο πατήρ Σάββας, έντρομος τότε από τις φωνές των δαιμονίων, που τραβούσαν μαζί τους την ψυχή του βλάσιμου, άρχισε να προσεύχεται στον Χριστό και στην Παναγία ζητώντας βοήθεια. Πράγματι, σταμάτησαν οι φωνές και οι δαίμονες έγιναν άφαντοι. Όταν μετά από λίγο κατέβηκε και πήγε στο δωμάτιο του παιδιού, το βρήκε πεθαμένο και ρηγμένο με δύναμη έξω από το σπίτι. Φόβος και τρόμος μας κατέλαβε όλους, γράφει ο πατήρ Φιλόθεος. Και συνεχίζει: «Τι φαντάζεστε εσείς, βλάσιμοι, επειδή βλέπετε ότι ο Θεός αργεί να σας παιδεύσει, νομίζετε ότι θα αποφύγετε και την τιμωρία? Εάν νομίζετε ότι ο Θεός δεν σας βλέπει, δεν σας ακούει και γι' αυτό δεν σας τιμωρεί την ώρα που το βλαστημάτε, πλανάστε ταλέποροι. Εάν την εσπλαχνία και μακροθυμία του Θεού, που από αγάπη σας κάνει για να μην κολλαστείτε αιώνια, τη θεωρείτε αδυναμία, τότε αληθινά, αλίμονό σας». Έπεσαν τα μάτια του σαν κουμπιά πάνω στο τραπέζι. Και συνεχίζει ο πατέρας Φιλόθεος. Γύρω στο 1921 μετέβαινε ατομοπλοϊκό στο Βόλο προς επίσκεψη πνευματικών μου αδελφών. Μεταξύ των επιβατών ήταν και 2 ομογενείς από την Αμερική που γύριζαν στην πατρίδα τους. Ο νεότερος ήταν Κεφαλονίτης και ο μεγαλύτερος καταγόταν από κάποιο χωριό του Πηλίου. Το βράδυ στο σαλόνι του πλοίου πιάσαμε συζήτηση μαζί με άλλους επιβάτες και τους μίλησα ανάμεσα στα άλλα και για τη μεγάλη αμαρτία της βλασφημίας του Χριστού, της Παναγίας και των Αγίων. Οι περισσότεροι άκουγαν με βλάβη και ενδιαφέρον αυτά που τους έλεγα. 2-3 όμως από τους ακροατές δυσανασχέτησαν και άρχισαν να λένε ότι όσα τους λέω είναι για να τους φοβήσω και να μην βλαστημάνε. Και καλά βέβαια κάνω που τα λέω αυτά, αλλά είμαι υπερβολικός και δεν λέω αλήθεια. Τότε σηκώθηκε όρθιος ο νεαρός Κεφαλονίτης και με θάρρος τους είπε:
Θα σας διηγηθώ κι εγώ ένα περιστατικό που το είδα με τα μάτια μου, και αν θέλετε, πιστέψτε το. Εδώ και 3 μήνες που ήμουν στην Αμερική, παραμονή του Αγίου Βασιλείου, βρισκόμουν με άλλους ομογενείς και παίζαμε χαρτιά για το καλό του χρόνου που λέμε, σε ένα ελληνικό καφενείο. Ένας συμπατριώτης μου και πολύ γνωστός μου, και αυτός από την Κεφαλονιά, επειδή συνεχώς έχανε στα χαρτιά, άρχισε να βλασφημάει το Θεό, την Παναγία, τα καντήλια, τον Χριστό, τους Αγίους κτλ. Δεν είχε αφήσει τίποτα όρθιο. Στις παρατηρήσεις που του κάναμε και εγώ και οι άλλοι συμπαίκτες του, αυτός βλασφημούσε περισσότερο. Τελευταία, αφού έχασε όλα τα λεφτά του, σηκώθηκε από το τραπέζι και άρχισε να βλαστημάει τον Άγιο Γεράσιμο. 3 ώρες βλαστημούσε τα θεία. Στο τέλος βλαστημούσε και τον Άγιο Γεράσιμο και μάλιστα μούτσονα και τον ουρανό, σαν να τον έβλεπε με χυδαίες εκφράσεις. Τη στιγμή όμως κατά την οποία έψησε πάλι τα χέρια του μουτζώντας προς τα πάνω, τα χέρια του παρέλυσαν, πέφτοντας άψυχα κάτω, και τα μάτια του, σαν κάποιος να τα έβγαλε, τινάχτηκαν και κύλησαν πάνω στο τραπέζι που χαρτοπέζαμε. Φόβος και τρόμος μας κατέλαβε όλους μέσα στο καφενείο. Ο βλάσφημος, κλαίγοντας και θρηνώντας για το ελεεινό πια κατάντημά του, άρχισε να παρακαλεί τον Χριστό, την Παναγία και τον Άγιο Γεράσιμο να τον συγχωρέσουν και να του δώσουν το φως του. Δυστυχώς, συμπλήρωσε ο νεαρός Κεφαλονίτης, μέχρι την ημέρα που έφυγα από την Αμερική, γύριζε τυφλός και κουλός, ζητιανεύοντας από τους άλλους ομογενείς για να ζήσει. Θα σας πούμε ένα ακόμη περιστατικό και τελειώνουμε. Τον Δεκέμβριο του 1924, λίγο πριν τα Χριστούγεννα, ήρθε στο μοναστήρι μας μια γυναίκα από την Άουσα της Πάρου για εξομολόγηση. Και ανάμεσα στα άλλα που μας είπε, γράφει ο πατέρας Φιλόθεος: «Πρέπει να σας κάνω γνωστό, σαν πνευματικός μου πατέρας που είστε, μια μεγάλη συμφορά που είχε συμβεί στο σπίτι μου. Ο άνδρας μου ήταν πολύ βλάσφημος. Βλασφημούσε εμένα, τα παιδιά και τα ζώα μας με την πιο μικρή αφορμή και κανέναν δεν άκουγε. Εδώ και 15 μέρες, κατεβαίνοντας τη νύχτα ο άνδρας μου κάτω στο στάβλο για να δώσει τροφή στα ζώα, προσπάθησε να ξεχωρίσει 2 μοσχάρια που μάλωναν. Αυτός αντί να χτυπήσει, να τα τραβήξει και να δέσει αλλού το ένα μοσχάρι και αλλού το άλλο, άρχισε με δυνατές φωνές να βλαστημάει Χριστούς και Παναγίες. Τη στιγμή ακριβώς βλαστημούσε ένα βόδι του στάβλου, και το πιο ήσυχο μάλιστα. Ενώ έτρωγε, άφησε την τροφή του και όρμησε εναντίον του και τον χτύπησε με τα κέρατά του, και αφού τον έριξαν άσκελα, γονάτισε πάνω του, χτυπώντας τον στο κεφάλι. Προσπαθούσε με τα κέρατά του να τον τρυπήσει στο στόμα ή να του βγάλει τα μάτια. Τρέξαμε κάτω στις πρώτες φωνές του. «Βοήθεια, με σκότωσε», φώναζε. Μαζί με τα παιδιά μου φωνάξαμε και τους γείτονες, και όλοι μαζί 7-8 άνδρες δυνατοί. Δεν μπορούσαν να τραβήξουν το βόδι από πάνω του. Μετά πολλά, και αφού το πιάσαμε τα 4 πόδια τραβώντας το, βάλαμε τον άνδρα μου σε μια κουβέρτα και πήγαμε να τον βγάλουμε από το στάβλο. Το βόδι όμως όρμησε και πάλι πάνω στο σώμα με την κουβέρτα, δηλαδή τον άνδρα μου. Κανέναν άλλον δεν πείραξε. Σαν να είχε λογική τιμωρίας για το βλάσιμο, και τον κυνήγησε ως τα πρώτα σκαλοπάτια του ανογείου, μη μπορώντας να ανέβει επάνω. Αλλιώς θα τον κυνηγούσε και μέχρι μέσα. Στεκόταν μάλιστα στη βάση της σκάλας, κοιτάζοντας προς τον άνδρα μου αγριεμένο, κουνώντας το κεφάλι του και ξεφυσώντας. 3 μήνες αργότερα, διηγείται ο πατέρας Φιλόθεος, στο τέλος της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, ήρθε πάλι η γυναίκα αυτή στο μοναστήρι για να εξομολογηθεί. Φορούσε μαύρα και μου είπε ότι ο άνδρας της είχε πεθάνει αφού είχε βασανιστεί πολύ από τους πόνους, μιας και το βόδι του είχε σπάσει τη σπονδυλική στήλη. Τον είχαν στηρίξει μάλιστα με μαξιλάρια και τον τάιζαν το κουταλάκι. Είχε πληρώσει δυστυχώς τα επίχειρα της βλασιμίας του. Αποσπάσματα από το βιβλίο «Πόλεμος κατά της βλασιμίας».